Έλατε μαζί μας για να επισκεφτούμε τον όμορφο Πόρο. Ξεκινώντας με το φέρι από το Γαλατά, σε μόλις 5 λεπτά βρισκόμαστε απέναντι στον Πόρο, το καταπράσινο και γραφικό νησί του Αργοσαρονικού, και φύγαμε για εξερεύνηση. Είμαστε στο Γαλατά, είμαστε στο ferry boat. Τώρα πάμε για Πόρο.
Είμαστε λοιπόν στην πόλη του Πόρου, στην πρωτεύουσα του Πόρου, το νησάκι εδώ που είναι απέναντι από το Γαλατά. Πολύ εύκολη πρόσβαση, σε 10 λεπτά με το φεριμπότ είσαι απέναντι από το Γαλατά. Επίσης έρχονται και δελφίνια εδώ κατευθείαν από τον Πειραιά, οπότε έχει πολλούς εθνικούς και ξένους, κυρίως τα Σαββατοκύριακα βέβαια. Πολύ ωραίο γραφικό νησί, έτσι, με παλιά σπιτάκια, με ωραία θέα.